Η παρουσίαση που θα ακολουθήσει δημιουργήθηκε προκειμένου να βοηθήσει τα μέλη του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου να κατανοήσουν τις υποχρεώσεις που υπέχουν σύμφωνα με τις οδηγίες που εκδίδει το Τμήμα Εποπτείας και Συμμόρφωσης μέσα στο έτος. Στην παρουσίαση υπάρχουν ενότητες οι οποίες αφορούν και πρόσωπα τα οποία δεν παρέχουν διοικητικές υπηρεσίες, ωστόσο παρακαλούμε αυτά τα πρόσωπα όπως αφιερώσουν λίγο χρόνο ούτως ώστε να ενημερωθούν. Οι ενότητες που παρουσιάζονται δεν αναλύονται και δεν επεξηγούνται σε βάθος. Εν τούτης παραθέτουμε τις συγκεκριμένες οδηγίες που θα αφορά το κάθε ζήτημα, ούτως ώστε να ανατρέξετε σε αυτές τις οδηγίες προκειμένου να εντοπίσετε περισσότερες πληροφορίες. Οι ενότητες που παρουσιάζονται είναι στο σύνολο 8. Αρχικά θα αναφερθούμε σε ορισμένες έννοιες τις οποίες θα ακούσετε αρκετές φορές μέσα στην παρουσίαση. Μετέπειτα θα αναφερθούμε στην υποχρέωση που έχετε να ενημερώνετε τα προσωπικά σας στοιχεία, τόσο τα προσωπικά όσο και για τις δικηγορικές εταιρείες επειδή συνεταιρισμούς σας. Στην συνέχεια θα αναφερθούμε στο ετήσιο ερωτηματολόγιο συμμόρφωσης μελών του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου και στην οδηγία για τα δικαιούχα πρόσωπα που προσφέρουν διοικητικές υπηρεσίες. Θα αναφερθούμε στην υποχρέωση διορισμού πιστοποιημένου λειτουργού συμμόρφωσης, στην ετήσια έκθεση λειτουργού συμμόρφωσης, στα εμπιστεύματα και τέλος στην οδηγία του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου αναφορικά με την καταπολέμηση νομιμοποίησης εσόδων από παράνομες δραστηριότητες και χρηματοδότηση της τρομοκρατίας. Με τον όρο μέλη του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου νοούνται οι δικηγόροι, οι ΔΕΠΕ, ΕΠΔΙ και οι συνεταιρισμοί. Στους δικηγόρους εμπίπτουν οι αυτοεργοδοτούμενοι δικηγόροι και οι μισθωτοί σε δικηγορική εταιρεία συνεταιρισμό, σε αυτοεργοδοτούμενο δικηγόρο και ΕΠΔΙ. Στην έννοια υπόχρεες οντότητες, η οποία χρησιμοποιείται στον νόμο περί της παρεμπόδισης και καταπολέμησης εσόδων από παράνομες δραστηριότητες, νόμος 188 του 7, περιλαμβάνονται μεταξύ άλλων οι ανεξάρτητοι επαγγελματίες νομικοί, οι οποίοι παρέχουν διοικητικές υπηρεσίες, όσο αυτές καθορίζονται συγκεκριμένα στο άρθρο 2α, ΑΙ και Δ του νόμου. Στην έννοια των δικαιούχων προσώπων περιλαμβάνονται οι δικηγόροι, η ΔΕΠΕ, ομόρυθμη ετερόρυθμη εταιρεία της οποίας η ομόρυθμη εταιρεία είναι δικηγόροι ή εταιρεία δικηγόρων, θυγατρική εταιρεία, αμέσως ή εμέσως οποιονδήποτε από αυτούς που αναφέρθηκαν και ΕΠΔΙ δικηγόρων οι οποίοι παρέχουν διοικητικές υπηρεσίες. Όπως αναφέρθηκε και στο προηγούμενο slide, οι διοικητικές υπηρεσίες αναφέρονται στο άρθρο 2α, ΑΙ και Δ του νόμου 188 του 7, τις οποίες μπορείτε να διαβάσετε. Ειδικά να αναφέρουμε ότι και η απλή σύσταση εταιριών για άλλων νομικών προσώπων, καθώς επίσης και οι αγοραπολισίες ακινήτων, εμπίπτουν στις διοικητικές υπηρεσίες. Στο άρθρο 4 του περί της ρύθμισης των επιχειρήσεων παροχής διοικητικών υπηρεσιών και συναφών θεμάτων αναφέρονται οι ίδιες διοικητικές υπηρεσίες με αυτές που αναφέρονται στο νόμο 188 του 7, με την διαφορά ότι στην έννοια των διοικητικών υπηρεσιών συμπεριλαμβάνεται και η παροχή υπηρεσιών για την ετοιμασία ή και διαχείριση αίτησης για σκοπούς χορήγησης άδειας παραμονής ή πολιτογράφησης και η φύλαξη χρηματοοικονομικών μέσων για λογαριασμό πελατών περιλαμβανομένης της θεματοφυλακής. Είναι πολύ σημαντικό, όπως ενημερώνεται τον Παγκύπριο Δικηγορικό Σύλλογο για τα προσωπικά σας στοιχεία, όπως και για τα στοιχεία των ΔΕΠΕ συνεταιρισμών και ΕΠΔΙ. Όλοι οι δικηγόροι μπορούν να ενημερώνουν ή να τροποποιούν τα προσωπικά τους στοιχεία, δηλαδή γραφείο απασχόλησης, τηλέφωνο επικοινωνίας, ηλεκτρονικών ταχυδρομείων κτλ., που είναι δηλωμένα στον Παγκύπριο Δικηγορικό Σύλλογο μέσω της ιστοσελίδας του Παγκύπριου Δικηγορικού Σύλλογου, κάνοντας είσοδο στο λογαριασμό τους. Μετέπειτα, πάνω δεξιά της οθόνης, δίπλα από το εικονίδιο έξοδος, επιλέγοντας το όνομά σας, θα σας εμφανίσει την επιλογή επεξεργασία προσωπικών δεδομένων, από όπου μπορείτε να κάνετε τις σχετικές αλλαγές. Προτρέπεστε όπως διατηρείτε στην ιστοσελίδα του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου το προσωπικό σας ηλεκτρονικό ταχυδρομείο και όχι το επαγγελματικό, προκειμένου να λαμβάνετε το εβδομαδιαίο ενημερωτικό υλικό, το οποίο αποστέλλεται από τον Παγκύπριο Δικηγορικό Σύλλογο κάθε Παρασκευή,
όπως επίσης να γίνεται η επικοινωνία του Παγκύπρου Δικηγορικού Συλλόγου με τον κάθε δικηγόρο πιο εύκολη. Κατά την ανανέωση της ετήσιας άδειας, ο κάθε δικηγόρος πρέπει να δηλώσει στο έντυπο δήλωση βεβαίωση δικηγόρου για σκοπούς έκδοσης της ετήσιας άδειας άσκησης του επαγγέλματος, εάν παρέχει διοικητικές υπηρεσίες. Δικηγόροι φυσικά πρόσωπα, οι οποίοι παρέχουν διοικητικές υπηρεσίες στο πλαίσιο εργοδότησης του σε ΔΠ, ΕΠΔ, συνεταιρισμό ή αυτοεργοδοτούμενο δικηγόρο και δεν τιμολογούν προσωπικά για την παροχή των διοικητικών υπηρεσιών, δεν θεωρούνται ότι παρέχουν διοικητικές υπηρεσίες. Εάν ο δικηγόρος αποφασίσει μετά την ανανέωση της άδειας του να παρέχει διοικητικές υπηρεσίες, θα πρέπει να συμπληρώσει και αποστείλει στο email @cmpa.org.cy την βεβαίωση δικαιούχου προσώπου φυσικά πρόσωπα, η οποία βρίσκεται στο παράρτημα Α της Οδηγίας για τα δικαιούχα πρόσωπα που προσφέρουν διοικητικές υπηρεσίες, με την οποία θα δηλώνει την ημερομηνία έναρξης παροχής των διοικητικών υπηρεσιών και ποια είδη διοικητικών υπηρεσιών θα παρέχει. Σε περίπτωση που ο δικηγόρος δεν θα παρέχει πλέον διοικητικές υπηρεσίες ή θα εγγραφεί σε μητρό άλλης εποπτικής αρχής, δυνάμει του νόμου 196 του 12, απαιτείται όπως αποστείλει στο τμήμα εποπτείας και συμμόρφωσης του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου στην ηλεκτρονική διεύθυνση email@cmpa.org.cy σχετική βεβαίωση ως το παράρτημα Δ της Οδηγίας για τα δικαιούχα πρόσωπα που παρέχουν διοικητικές υπηρεσίες. Για ενημέρωση ή αλλαγή οποιονδήποτε στοιχείων που αφορούν δικηγορικές εταιρείες και συνεταιρισμούς, θα πρέπει να αποστείλετε ηλεκτρονικό μήνυμα στην ηλεκτρονική διεύθυνση info@cmpa.org.cy και να ενημερώσετε το τμήμα για την οποιαδήποτε αλλαγή έχει επέλθει είτε σε δικηγορική εταιρεία είτε σε συνεταιρισμό. Για παράδειγμα, αλλαγή στο όνομα, στο email, τηλέφωνο επικοινωνίας, διεύθυνση, στοιχεία λειτουργού συμμόρφωσης εάν ισχύει, διευθυντές, γραμματέα, μετόχους κτλ. Για ενημέρωση ή αλλαγή στοιχείων που αφορούν ΕΠΔ, θα πρέπει να αποστείλετε ηλεκτρονικό μήνυμα στην ηλεκτρονική διεύθυνση aml@cmpa.org.cy. Το ετήσιο ερωτηματολόγιο συμμόρφωσης μελών του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου αφορά όλα τα μέλη του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου, δικηγόρους ΔΠ, ΕΠΔ, συνεταιρισμούς και αφορά και αυτούς που παρέχουν διοικητικές υπηρεσίες και αυτούς που δεν παρέχουν. Εάν ένας δικηγόρος έχει και ΔΠ και ΕΠΔ, τότε θα πρέπει να συμπληρώσει το ερωτηματολόγιο ξεχωριστά για τον εαυτό του, ξεχωριστά για τη ΔΠ και ξεχωριστά της ΕΠΔ. Το ερωτηματολόγιο συμπληρώνεται και υποβάλλεται διαδικτυακά μέσω της πλατφόρμας Amlex 365. Υπάρχουν 3 ερωτηματολόγια. Το Basic Questionnaire, το οποίο συμπληρώνεται από όλα τα μέλη του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου, είτε παρέχουν είτε δεν παρέχουν διοικητικές υπηρεσίες, οι οποίοι κατά το έτος αναφοράς του ερωτηματολογίου κατήχαν άδεια εξασκήσεως του επαγγέλματος. Για παράδειγμα, εάν ένας δικηγόρος είχε άδεια το 2021 και το 2022, αλλά το 2023 που είναι η περίοδος αναφοράς του ερωτηματολογίου δεν ανανέωσε την άδεια εξασκήσεως του επαγγέλματος στον Παγκύπριο Δικηγορικό Σύλλογο, τότε δεν έχει υποχρέωση να συμπληρώσει το ερωτηματολόγιο που θα αφορά το έτος 2023. Αφού συμπληρωθεί από όλα τα μέλη του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου τον Basic Questionnaire, η υποχρέωση για περαιτέρω συμπλήρωση του Control και Inherent Questionnaire θα έχουν τα μέλη του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου, τα οποία κατά την περίοδο αναφοράς του ερωτηματολογίου τιμολόγησαν για την παροχή διοικητικών υπηρεσιών. Ο Παγκύπριος Δικηγορικός Σύλλογος έχει καταρτήσει ειδικό εγχειρίδιο κατευθυντήριες γραμμές αναφορικά με τη διαδικασία συμπλήρωσης των ερωτηματολογίων, μέσα στο οποίο υπάρχουν επεξηγηματικές σημειώσεις για ορισμένες ερωτήσεις των ερωτηματολογίων, το οποίο προτρέπεστε όπως το διαβάσετε πριν τη συμπλήρωση των ερωτηματολογίων. Το εν λόγω εγχειρίδιο μπορείτε να το εντοπίσετε στην ιστοσελίδα του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου στην κατηγορία AML-CFT, ρυθμιστικό πλαίσιο, δευτερογενής νομοθεσία, κατευθυντήριες γραμμές. Σύμφωνα με την Οδηγία για τα δικαιούχα πρόσωπα που προσφέρουν διοικητικές υπηρεσίες του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου, τα δικαιούχα πρόσωπα για να μπορούν να παρέχουν διοικητικές υπηρεσίες πρέπει να εγγραφούν σε μητρώα που τηρούν οι εποπτικές αρχές,
ως αυτές καθορίζονται στο άρθρο 59 του νόμου 188 του 7. Στο Μητρό Επιδί που τηρεί ο Παγκύπριος Δικηγορικός Σύλλογος εγγράφονται οι επιδί οι οποίες έχουν ως αποκλειστικό ή και πραγματικό δικαιούχο της πλειοψηφίας 50 σημεία του μετοχικού της κεφαλαίου ή των δικαιωμάτων ψήφου δικαιούχο πρόσωπο. Εάν τα δικαιούχα πρόσωπα έχουν εγγραφεί και εποπτεύονται από άλλη εποπτική αρχή, δυνάμει του νόμου 196 του 12, δεν έχουν υποχρέωση να εγγράφουν στα Μητρώα που τηρούνται από τον Παγκύπριο Δικηγορικό Σύλλογο για σκοπούς παροχής διοικητικών υπηρεσιών. Δικηγόροι φυσικά πρόσωπα που παρέχουν διοικητικές υπηρεσίες στο πλαίσιο εργοδότησης τους σε ΔΕΠ, συνεταιρισμό, ΕΠΔΗ ή αυτοεργοδοτούμενο δικηγόρο δεν θεωρούνται ότι παρέχουν διοικητικές υπηρεσίες. Σε αυτήν την περίπτωση, η ΔΕΠ, ο συνεταιρισμός, ΕΠΔΗ ή ο αυτοεργοδοτούμενος δικηγόρος που παρέχει διοικητικές υπηρεσίες μέσω των υπαλλήλων του έχει υποχρέωση, όπως συμπληρώσει και αποστείλει στο email@cmba.org.cy, την βεβαίωση δικαιούχου πρόσωπου για τους υπαλλήλους του, η οποία βρίσκεται στο παράρτημα Γ της Οδηγίας για τα δικαιούχα πρόσωπα που προσφέρουν διοικητικές υπηρεσίες. Για την εγγραφή στα Μητρώα, θα πρέπει να ακολουθήσετε τη διαδικασία που αναφέρεται στο σημείο 6 της Οδηγίας για τα δικαιούχα πρόσωπα που προσφέρουν διοικητικές υπηρεσίες. Αναφορικά με τα τέλη εγγραφής, οι δικηγόροι φυσικά πρόσωπα και οι ΔΕΠ με τα τέλη ανανέωσης της ετήσιας τους άδειας μπορούν να παρέχουν διοικητικές υπηρεσίες. Το ετήσιο τέλος για εγγραφή ή ανανέωση εγγραφής κάθε επιδί στο Μητρό Επιδί που τηρεί ο Παγκύπριος Δικηγορικός Σύλλογος ανέρχεται στο ποσό των 300 ευρώ, όπου η προθεσμία για την καταβολή του ετήσιου τέλους αρχίζει από την 1η Ιανουαρίου κάθε έτους μέχρι την 31η Μαρτίου κάθε έτους και η άδειά της ισχύει μέχρι την 31η Δεκεμβρίου κάθε έτους. Στην ιστοσελίδα του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου βρίσκεται αναρτημένο το Μητρό Επιδί, στο οποίο μπορείτε να εντοπίσετε όλες τις επιδί οι οποίες βρίσκονται υπό την εποπτεία του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου. Θα διαγράφεται από το Μητρό Επιδί που τηρεί ο Παγκύπριος Δικηγορικός Σύλλογος οποιαδήποτε επιδί η οποία δεν καταβάλει εμπρόθεσμα το ετήσιο τέλος της μέχρι την 31η Μαρτίου εκαστού έτους. Σε περίπτωση που η επιδί διαγραφεί, αυτή θα μπορεί να επαναφερθεί στο Μητρό Επιδί που τηρεί ο Παγκύπριος Δικηγορικός Σύλλογος, νοουμένου ότι θα καταβάλει τα τέλη ανανέωσης αυξημένα κατά 10%. Εάν κατέχετε πέραν των 17 επιδί, τα τέλη διαφοροποιούνται όπως φαίνεται στον εν λόγω πίνακα. Οι πληρωμές πραγματοποιούνται μόνο διαδικτυακά μέσω της ιστοσελίδας του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου. Ως προς την διαδικασία πληρωμής, ο Παγκύπριος Δικηγορικός Σύλλογος έχει δημοσιεύσει οδηγίες, τις οποίες μπορείτε να τις εντοπίσετε στην κατηγορία AML CFT, εγκύκλοι, επδί, Directions for the Payment of Annual Fees, ημερομηνίας 27 Οκτωβρίου του 2014. Πληρωμές στα γραφεία του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου ή μέσω εμβάσματος δεν θα γίνονται αποδεκτές. Για να διαγράψετε μία επιδί από το Μητρό Επιδί που τηρεί ο Παγκύπριος Δικηγορικός Σύλλογος, θα πρέπει να αποστείλετε προς το Τμήμα Εποπτείας και Συμμόρφωσης το έντυπο με την ονομασία «Βεβαίωση διαγραφής αλλαγής πραγματικού δικαιούχου μεταφορά σε άλλη εποπτική αρχή νομικά πρόσωπα», το οποίο βρίσκεται στο παράρτημα Ε της Οδηγίας για τα δικαιούχα πρόσωπα που προσφέρουν διοικητικές υπηρεσίες, στην ηλεκτρονική διεύθυνση email@cmba.org.cy. Στην περίπτωση όπου το τμήμα δεν ενημερωθεί για τη διαγραφή οποιασδήποτε επδί, τότε η επδί παραμένει υπό την εποπτεία του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου και συνεχίζει να έχει τις υποχρεώσεις που αναφέρονται και προκύπτουν από την Οδηγία για τα δικαιούχα πρόσωπα που προσφέρουν διοικητικές υπηρεσίες, συμπεριλαμβανομένες και τις υποχρεώσεις για την καταβολή του ετήσιου τέλους. Σε περίπτωση που η επδί δεν θα παρέχει πλέον διοικητικές υπηρεσίες ή θα μεταβιβαστεί σε άλλο πραγματικό δικαιούχο ή θα εγγραφεί σε μητρόν άλλης εποπτικής αρχής δυνάμει του νόμου 196 του 12, απαιτείται όπως αποστείλει στο Τμήμα Εποπτείας και Συμμόρφωσης του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου στην ηλεκτρονική διεύθυνση email@cba.org.cy σχετική βεβαίωση ως το παράρτημα Ε της Οδηγίας. Σε διαφορετική περίπτωση,
η ΕΠΔ παραμένει υπό την εποπτεία του Παγκύπρου Δικηγορικού Συλλόγου, ανεξάρτητα από το εάν δεν παρήχε διοικητικές υπηρεσίες ή ήταν αδρανής για κάποιο χρονικό διάστημα. Σε αυτό το σημείο θα αναφερθούμε στην υποχρέωση που έχουν τα δικαιούχα πρόσωπα τα οποία τιμολογούν για την παροχή διοικητικών υπηρεσιών να διορίζουν πιστοποιημένο λειτουργό συμμόρφωσης. Να σημειώσουμε ότι την ίδια υποχρέωση έχουν και οι ΕΠΔ, οι οποίες ακόμη και αν δεν τιμολογούν για την παροχή διοικητικών υπηρεσιών, οφείλουν να έχουν διορισμένο πιστοποιημένο λειτουργό συμμόρφωσης. Ως προς την πιστοποίηση που πρέπει να κατέχει ο λειτουργός συμμόρφωσης, ο Παγκύπριος Δικηγορικός Σύλλογος έχει εκδώσει την οδηγία αναφορικά με τη διαδικασία πιστοποίησης των λειτουργών συμμόρφωσης ημερομηνίας 28 Νοεμβρίου του 2023, την οποία μπορείτε να εντοπίσετε στην ιστοσελίδα του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου στην κατηγορία AML CFT, ρυθμιστικό πλαίσιο δευτερογενής νομοθεσία οδηγίες. Η πιστοποίηση ανανεώνεται και μένει σε ισχύ για το επόμενο έτος, νοουμένου ότι ο λειτουργός συμμόρφωσης θα παρακολουθεί 10 ώρες ετήσιας εκπαίδευσης σε σεμινάρια με θεματολογία το ξέπλυμα παράνομου χρήματος και χρηματοδότηση της τρομοκρατίας. Με την επιτυχία της εξέτασης, ο λειτουργός συμμόρφωσης λαμβάνει αυτόματα 21 μη πιστοποιημένες μονάδες, οι οποίες θα υπερκαλύπτουν την ετήσια υποχρέωση του για εκπαίδευση σε θέματα ξεπλήματος παράνομου χρήματος και χρηματοδότηση της τρομοκρατίας κατά τη χρονιά της εξέτασης. Δεν μεταφέρονται για το επόμενο έτος οι υπόλοιπες μη πιστοποιημένες μονάδες με την επιτυχία της εξέτασης. Η γλώσσα διεξαγωγής της εξέτασης και η εξεταστικά ύλη είναι διαθέσιμες και στην ελληνική και στην αγγλική γλώσσα. Τα στοιχεία του πιστοποιημένου λειτουργού συμμόρφωσης θα πρέπει να κοινοποιούνται στον Παγκύπριο Δικηγορικό Σύλλογο. Για οποιαδήποτε τυχόν αλλαγή στα στοιχεία του λειτουργού συμμόρφωσης, όπως για παράδειγμα ονοματεπώνυμο, διεύθυνση, τηλέφωνο, φαξ, ηλεκτρονικό ταχυδρομείο, θα πρέπει εντός 10 ημερών από τη σχετική αλλαγή να ενημερωθεί το Τμήμα Εποπτείας και Συμμόρφωσης του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου στο email@cba.org.cy. Δικαιούχα πρόσωπα τα οποία τιμολογούν για την παροχή διοικητικών υπηρεσιών υποχρεούνται ετησίως να υποβάλουν ηλεκτρονικά μέσω της σελίδας του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου την ετήσια έκθεση του λειτουργού συμμόρφωσης. Η ετήσια έκθεση υποβάλλεται μέχρι την 31η Μαρτίου εκαστού έτους και αφορά το προηγούμενο έτος. Για παράδειγμα, η ετήσια έκθεση που αφορά το έτος 2024 υποβάλλεται μέχρι την 31η Μαρτίου 2025. Η ετήσια έκθεση πρέπει να προετοιμάζεται και να υποβάλλεται προς έγκριση στο Διοικητικό Συμβούλιο εντός 2 μηνών από το τέλος κάθε ημερολογιακού έτους, με καταληκτική ημερομηνία που μπορεί να λάβει η χώρα η εν λόγω έγκριση να είναι 28 Φεβρουαρίου. Στις περιπτώσεις αυτοεργοδοτουμένων ή και νομικών προσώπων των οποίων ο λειτουργός συμμόρφωσης και ο διευθυντής και ο μέτοχος είναι το ίδιο φυσικό πρόσωπο, δεν απαιτείται έγκριση Διοικητικού Συμβουλίου. Η ετήσια έκθεση, αφού εγκριθεί από το Διοικητικό Συμβούλιο όπου εφαρμόζεται, υποβάλλεται ηλεκτρονικά μέσω της ιστοσελίδας του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου από τη μερίδα σας, είτε ως δικηγόρος είτε ως δικηγορική εταιρεία, ανάλογα με την περίπτωση. Σε αυτό το σημείο θα επεξηγηθεί ο τρόπος, η διαδικασία με την οποία μπορείτε να υποβάλλετε την ετήσια έκθεση του λειτουργού συμμόρφωσης. Εάν η ετήσια έκθεση λειτουργού συμμόρφωσης αφορά δικηγορική εταιρεία ή οποιαδήποτε ΕΠΔ της δικηγορικής εταιρείας, τότε η ετήσια έκθεση και για τη δικηγορική εταιρεία και για την ΕΠΔ υποβάλλεται ηλεκτρονικά μαζί με τα πρακτικά έγκρισης της ετήσιας έκθεσης από το Διοικητικό Συμβούλιο, όπου εφαρμόζεται αυτό μέσω της ιστοσελίδας του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου από τη μερίδα της ως δικηγορική εταιρεία. Δηλαδή θα πρέπει να έχετε ή να δημιουργήσετε λογαριασμό ως δικηγορική εταιρεία για να καταχωρήσετε την ετήσια έκθεση. Κάνοντας είσοδο στο λογαριασμό της ΔΕΠΕ, θα επιλέξετε από το toolbar το σημείο ΔΕΠΕ και μετά την ετήσια έκθεση συμμόρφωσης. Στην ιστοσελίδα του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου, στην κατηγορία AML CFT, ρυθμιστικό πλαίσιο δευτερογενής νομοθεσία, κατευθυντήριες γραμμές,
μπορείτε να εντοπίσετε κατευθυντήριες γραμμές για την ετήσια έκθεση λειτουργού συμμόρφωσης και επεξεργάσιμη μορφή υποδείγματος ετήσιας έκθεσης λειτουργού συμμόρφωσης. Αφού επιλέξετε την επιλογή ετήσια έκθεση συμμόρφωσης, η σελίδα θα σας παραπέμψει στη σελίδα που εμφανίζεται στην οθόνη σας. Για να καταχωρήσετε την ετήσια έκθεση που αφορά τη δικηγορική εταιρεία, τότε κάτω από το σημείο LLC υπάρχει ένας πίνακας, όπου εκεί θα πρέπει να σας εμφανίζει το όνομα της δικηγορικής εταιρείας και από το εικονίδιο Upload από τα δεξιά θα μπορείτε να ανεβάσετε το αρχείο. Με την επιτυχής καταχώρηση της ετήσιας έκθεσης, τότε θα καταχωρηθεί αυτόματα το έτος για το οποίο υποβλήθηκε η ετήσια έκθεση και θα προσθεθεί το σύμβολο νη στο σημείο αναρτημένο. Από το ίδιο σημείο θα καταχωρείται η ετήσια έκθεση για τη δικηγορική εταιρεία για όλα τα επόμενα έτη. Εάν η δικηγορική εταιρεία διατηρεί επειδή, τότε αυτές θα εμφανίζονται στο κάτω μέρος του πίνακα, κάτω από τον τίτλο ASP Firms for Specific LLC, και τότε για κάθε επειδή ξεχωριστά θα ετοιμαστεί η ετήσια έκθεση, δηλαδή διαφορετικό αρχείο PDF για την κάθε επειδή και για τη δικηγορική εταιρεία, και θα καταχωρηθεί ξεχωριστά με τον ίδιο τρόπο όπως επεξηγήθηκε στην περίπτωση της δικηγορικής εταιρείας, δηλαδή δίπλα από το όνομα της κάθε επειδή, από το σύμβολο Upload, θα καταχωρείται η ετήσια έκθεση. Στην περίπτωση όπου ένας δικηγόρος τιμολογεί για την παροχή διοικητικών υπηρεσιών την ετήσια έκθεση λειτουργού συμμόρφωσης ή στην περίπτωση που διατηρεί επειδή η οποία έχει υποχρέωση να καταχωρήσει ετήσια έκθεση, αυτή θα μπορεί να υποβληθεί μέσω της μερίδας του στην ιστοσελίδα του Παγκύπρου Δικηγορικού Συλλόγου. Δηλαδή, θα κάνει είσοδο ως δικηγόρος στην ιστοσελίδα του Παγκύπρου Δικηγορικού Συλλόγου και έτσι με τον ίδιο τρόπο όπως εξηγήθηκε προηγουμένως στην περίπτωση της δικηγορικής εταιρείας θα μπορεί να καταχωρήσει την ετήσια έκθεση λειτουργού συμμόρφωσης. Πληροφορίες σχετικά με ρητά εμπιστεύματα, παρεμφερείς νομικές διευθετήσεις και τους πραγματικούς δικαιούχους τους πρέπει να καταχωρίζονται σε μητρό που τηρεί η Επιτροπή Κεφαλαγοράς Κύπρου. Αναφορικά με τη διαδικασία εγγραφής εμπιστευμάτων στο μητρό που τηρεί η Επιτροπή Κεφαλαγοράς Κύπρου, των στοιχείων που απαιτούνται για την εγγραφή αυτή, καθώς και τη γνωστοποίηση αλλαγών, σας παραπέμπουμε να διαβάσετε την οδηγία της Επιτροπής Κεφαλαγοράς Κύπρου, την οποία μπορείτε να εντοπίσετε στο σύνδεσμο που φαίνεται στην οθόνη σας. Επιπρόσθετα τις υποχρεώσεις για εγγραφή των εμπιστευμάτων στο μητρό που τηρεί η Επιτροπή Κεφαλαγοράς Κύπρου, κάθε εμπίστευμα που διέπεται από το Κυπριακό Δίκαιο και έχει έναν εκ των εμπιστευματοδόχων κάτοικο Κύπρου, ο οποίος είναι εξαιρούμενο πρόσωπο που υποπτεύεται από τον Παγκύπριο Δικηγορικό Σύλλογο, θα πρέπει να εγγραφεί και στο μητρό εμπιστευμάτων που τηρεί ο Παγκύπριος Δικηγορικός Σύλλογος. Κάθε εμπιστευματοδόχος κάτοικος Κύπρου, εμπιστεύματος που διέπεται από το Κυπριακό Δίκαιο, έχει υποχρέωση εντός 15 ημερών από τη δημιουργία του εμπιστεύματος ή από την υιοθέτηση του Κυπριακού Δικαίου του δικαίου που θα διέπει το εμπίστευμα ή σε περίπτωση αλλαγής οποιονδήποτε πληροφοριών που τηρεί ο Παγκύπριος Δικηγορικός Σύλλογος για τα εμπιστεύματα, να ακολουθήσει τη διαδικασία εγγραφής του εμπιστεύματος ή την ενημέρωση στις αλλαγές που επήλθα στο εμπίστευμα στο μητρό εμπιστευμάτων που τηρεί ο Παγκύπριος Δικηγορικός Σύλλογος. Η διαδικασία τερματισμού λήξης κάθε εμπιστεύματος γίνεται ηλεκτρονικά από την ιστοσελίδα του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου και ταυτόχρονα θα πρέπει να ενημερωθεί ο Παγκύπριος Δικηγορικός Σύλλογος για τον τερματισμό ή τη λήξη του εμπιστεύματος στο email@cba.org.cy. Ο Παγκύπριος Δικηγορικός Σύλλογος έχει καταρτήσει ειδικό εγχειρίδιο διαχείρισης των εμπιστευμάτων, το οποίο μπορείτε να εντοπίσετε στην ιστοσελίδα του Παγκύπρου Δικηγορικού Συλλόγου, στην κατηγορία email CFT, εγκύκλοι, εμπιστεύματα, εγχειρίδιο διαχείρισης εμπιστευμάτων στο μητρό εμπιστευμάτων του Παγκύπρου Δικηγορικού Συλλόγου. Υπόχρεες οντότητες οι οποίες προσφέρουν και τιμολογούν για την παροχή διοικητικών υπηρεσιών οφείλουν να συμμορφώνονται με τις πρόνοιες της οδηγίας προς τα μέλη του Παγκύπρου Δικηγορικού Συλλόγου αναφορικά με την καταπολέμηση νομιμοποίησης εσόδων από παράνομες δραστηριότητες και χρηματοδότηση της τρομοκρατίας. Η οδηγία ετοιμάστηκε για να παράσχει πρακτική ερμηνεία του νόμου και να βοηθήσει στην εκτίμηση της συμμόρφωσης μιας υποχρέας οντότητας
προς τις απαιτήσεις του νόμου. Η οδηγία είναι δεσμευτική και υποχρεωτική όσον αφορά την υιοθέτησή της από τα πρόσωπα στα οποία απευθύνεται. Διευκρινίζει τον τρόπο εφαρμογής των διατάξεων του νόμου, διασφαλίζοντας ότι όλα τα μέλη του Παγκύπρου Δικηγορικού Συλλόγου έχουν ένα σταθερό σημείο αναφοράς για την εφαρμογή αποτελεσματικών μέτρων για την πρόληψη και καταστολή της νομιμοποίησης εσόδων από παράνομες δραστηριότητες και χρηματοδότηση της τρομοκρατίας. Η οδηγία ασχολείται με τις νομοθετικές και επαγγελματικές υποχρεώσεις των δικηγόρων, ΔΕΠΕ, συνεταιρισμών και ΕΠΔ για σκοπούς αναγνώρισης, πρόληψης, αποφυγής και αναφοράς περιπτώσεων νομιμοποίησης εσόδων από παράνομες δραστηριότητες και χρηματοδότηση της τρομοκρατίας. Την οδηγία μπορείτε να την εντοπίσετε στην ιστοσελίδα του Παγκύπρου Δικηγορικού Συλλόγου στην κατηγορία AML-CFT, ρυθμιστικό πλαίσιο, δευτερογενής νομοθεσία οδηγίες. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε για τον χρόνο που αφιερώσετε και ευελπιστούμε ότι με την παρουσίαση αυτή έχουν γίνει κατανοητές οι υποχρεώσεις που έχουν τα μέλη μας όπως αυτές προκύπτουν από το Τμήμα Εποπτείας και Συμμόρφωσης του Παγκύπρου Δικηγορικού Συλλόγου. Όλο το υλικό στο οποίο γίνεται αναφορά συγκεκριμένη παρουσίαση μπορείτε να το εντοπίσετε στην κατηγορία AML-CFT στην ιστοσελίδα του Παγκύπρου Δικηγορικού Συλλόγου. Παρακαλούμε όπως ενημερώνεστε ανατακτά χρονικά διαστήματα την ιστοσελίδα του Παγκύπρου Δικηγορικού Συλλόγου για τυχόν αλλαγές και τροποποιήσεις στις σχετικές οδηγίες, εγκύκλιους, κατευθυντήριες γραμμές που εκδίδει το Τμήμα Εποπτείας και Συμμόρφωσης, όπως επίσης και στις σχετικές νομοθεσίες. Για οποιαδήποτε διευκρίνηση μπορείτε να μας αποστείλετε ηλεκτρονικό μήνυμα στην ηλεκτρονική διεύθυνση email@cba.org.cy.